Γεια σας παιδιά, πώς είστε? Ελπίζω να είστε μια χαρά. Σήμερα θα κάνουμε βίντεο με τα παιδιά εδώ πέρα. Βλέπετε τα ονόματα στην αριστερή οθόνη εδώ πέρα. Και το παιχνίδι είναι απλά χρωματίζουμε τον εαυτό μας και κρυβόμαστε. Το κανονικό παιχνίδι δεν το έχουμε αγοράσει ακόμα, όμως ελπίζουμε να το αγοράσουμε. Γι' αυτό μπορείτε να μας βοηθήσετε. Κάντε μας τουλάχιστον 15 likes. Μπορώ να αρχίσω τώρα εγώ, τέλειο. Γεια σας παιδιά, θα παίξουμε Paint and Six στο Roblox. Προσπαθήσαμε να κάνουμε το Part 2 στο Bookrooms, αλλά δεν μπορέσαμε να είμαστε 5 άτομα. Oh my god. Και είπαμε να βγάλουμε αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρω πώς θα πάει. Υποθέτω τις... Μπρο. Όπως είπατε. Τι ωραίο. Ξέρω που θα πάω. Είμαι Seeker. Τέλειο. Α, Παιδάκια, που είστε? Έφταω τον κόσμο να σας βρω. Παιδάκια. Oh my god. Παιδάκια. Ψάχνω τα παιδάκια. Παιδιά, άμα θέλετε να δείτε τα άλλα POV, σπείτε στο κανάλι του Christopher 3010F και του A-Gamer, δηλαδή πώς λέγεται, Τσόκι, κάτι τέτοιο. Αυτό δεν χρειάζεται να το πεις. δεν θυμάμαι ούτε εγώ πώς λέγεται το κανάλι. Α, ναι. Ω, είμαι και εγώ Seeker τώρα, actually. Actually, δεν Ποιος χρειάζεται. πέθανε, bro? Μπρο, ο Άλεξ και ο Χριστόφος είναι οι πιο τυφλοί του κόσμου. Παιδιά, αυτός εδώ πέρα είναι ο Χριστόφος. Κοίτα. Ναι. Να τους εδώ πέρα. Πώς με έβλεπες μέσα από το τοίχο? Η πρώτη φορά που με είδε. Δεν ήμουν καν εκεί, ήμουν από την άλλη πλευρά του Το τοίχου. ξέρω, Άρε, τι είσαι είναι. κόκκινος για μένα. Το ξέρω. Και εσύ είσαι για μένα. Οκ, μπρο, Μπρο. ακούστηκε εδώ. Κάτι νομίζω. Αχα. Ρε, ελάτε, αν τολμάτε κάντε το κι άλλο πάλι. Οκ. Ξέρω που την είναι. καμπάνα. Αυτός που έκανε την καμπάνα τον πρόδωσε, να ξέρετε. Εγώ πεβαράω παντού, ξέρω. Για ξανακάτω, τόλμα ρε. Τόλμα. Βρήκε κρίμα. Damn. Ποιος πέθανε από το Fortnite? Όσο ήλιος δεν θα το βρείτε ποτέ εκεί που είναι. Είναι Και γι' αυτό δεν θα κάτσω να πω φύγε, γιατί δεν ξέρω ποιο είναι η Ήλιος. Επειδή τον είχα βοηθήσει να κρυφτεί. Μπρο, Όχι, με βοήθησε πώς να γίνει ένα χρώμα. είναι πολύ δύσκολο. πού είναι? Είναι κάπου ή κάτω ή πάνω. Εγώ εδώ πέρα. Ξέρω που είναι. Ξέρω που είναι. Εγώ Είναι εδώ εδώ, πέρα. είναι εδώ μέσα. Είναι εδώ μέσα, είναι εδώ μέσα. Το Νάτος. βρήκα. Πού ήταν Ω, ο κρίμα, bro? Ήταν πίσω από Ήταν ένα μέσα στα box. κουτιά. Είμαι You are fighter, Seeker. Όχι ρε, Seeker. Bro, έχουμε Ναι, insta είμαι win, hater. bro. Insta win, Ούτε bro. καν. Μην το νομίζει αυτό. Ποιος είναι? Α, ο Ηλίας. Α, ναι. Δες, παιδιά, δείτε. Βρήκα τη καλή τρίψα. Ό,τι του φανεί, του λόγου σε κάνει. Να πάω. Εδώ πέρα. Με παιδιά, έτσι είναι. Δεν θα με βρει ποτέ ο Ηλίας. Θέλω απλώς χρώμα. Πάμε με ένα... Λοιπόν, ποιος είναι εκεί πέρα? Α, ναι. Μπρο, ακούω παντού. Τέλεια. Α, Κρύφτηκα. κάποιον άκουσα. Και ξέρω εγώ, ο Γιάννης πάλι κάθεται σαν ένα σταυρός. Νομίζω Ο κάποιον είδα. Γιάννης τρέχει. Ποιος κουνιέται? Γιατί τρέχεις, Γιάννη? Ο Γιάννης. Γιάννη. Να τους εκεί πέρα. Γιάννη. Να τους εκεί πέρα. Γιάννη. Γιάννη, γιατί? Παιδιά, Μπρο, κάποιος να... ο Ηλίας πέρασε από κάτω μου. Κάποιος θα κάνει ένα meme. Γίνεται να κάνω spectate κάπως. Δεν νομίζω. Μπορείς. Πώς? Απλώς πάτα spectate όταν πεθαίνεις. Oh my god, bro. Με εκφώτισες. Παιδιά. Το ξέρω. Σε εκφώτισα. Κρίμα που δεν θέλω να είμαι σίγουρος ότι αυτό το παιχνίδι
Είμαι στην καλύτερη Όχι, κρυψώνα. ρε φίλε. Με είχε περάσει 2 φορές. Ποιος κάνει το φα. Ποιος χέστηκε. Βρε, σταματήστε να Εγώ το κάνεις έκανα αυτό. σεξ. Μπρο, βρήκα να στα... Μπρο. Ποιος είναι που αυτός Ρε. Ο Ντάρβιν ψάχνει αυτό το τυπά Γιατί γύρισε κανένα που δεν στα κρύφτηκε δίπλα μου. Γιατί είναι πανηγυρισμό. Πώς το κάνεις Ντάρβιν αυτό, πώς περνάς μέσα από τα κουτιά. Δεν έχω ιδέα. Βρήκα την Λοιπόν, κρυψώνα μου. κάπου θα είναι τώρα ο Άλεξ, δεν γίνεται. Ο Άλεξ είναι Δεν το συνήθως. βρήκατε ήδη. Ο Ηλίας περνάει δίπλα μου και δεν με βλέπει. Αυστόφρος έχει μείνει. Ναι, και ο Άλεξ. Ο Άλεξ έχει πολύ καλή πρισόνα. Μην τυχόν κάνει άλλο ένα ηχητικό εφέ και με κλανιά. Μπρο, ποιος κάνει χιλικά. Wait λίγο. Άμα Χριστόφορος. Χριστόφορε με βλέπεις. Πού είσαι. Μπρο. Έχουν περάσει και ο Ντάρβιν λίγο πέρασε από δίπλα μου. Α, καλά μπρο. Μηδέν IQ. Περνάνε όλοι από πάνω μου. Παιδάκια, δείτε που ήμουν. Πάρτε το! Ήμουνα μέσα στα κουτιά μου, έγινα αυτό. Σίκερ την τελευταία φορά με είχε βρει. 100 coins. Είμαι Χάιντερ. Εγώ σας είχα βρει. Μπρο, μ' αρέσει που ο Ηλίας και ο Ντάρβιν ήταν τόσο κοντά μου που με φίλησαν μια φορά. Εμένα πέρασαν από πάνω μου όλοι. Έλα. Ποιος είναι η Seeker? Εγώ. Μίστερ Παπάκια. Άμα είναι εσύ τότε Μίστερ πρέπει να Γιαννούκλας. κρυφτώ πάρα πολύ καλά τότε. Πάω κάπου αλλού. Γιάννης Blaze all the way. Μισό λεπτό να ανοίξω λίγο τα μάτια μου. Παιδιά, βρήκα. Έτοιμος. Κάτσε να φορέσω και τα γυλιά που δεν έχω. Τι? Τίποτα, όχι έτσι. Που δεν έχω γυαλιά, μην Οκ, πεις. εγώ κρύφτηκα μια χαρά. Δεν θα με βρει ποτέ. Εγώ δεν έχω. Μπρο, Ω, γεια σου ποιος άσπρη κάνει- τυπά. Ποιος είναι ο άσπρος τυπάς εδώ πέρα? Ω, η Ντάριν είσαι δίπλα μου. Ω, γεια σου Ντάρβιν. Μη, κρύψου. Κρύψου ρε. Προσπαθώ. Ποιος το καλό το έκανε αυτό τώρα? Μπρο. Γεια σου. Ήμουν σίγουρος ότι κύριε σου Ήθελα να κρυφτώ πάνω σε έναν τοίχο υπτάμενο, αλλά δεν Γιάννη, μπόρεσα να το κάνω. είχες περάσει ακριβώς από δίπλα μου. Δεν μπόρεσα να παγώσω την ώρα που ήμουνα στον Δεν αέρα. κατάλαβα. Δεν πρόλαβα. Αυτό είναι το πρώτο γυλιά. Stop, Χριστόφορε, stop. Ναι, συμφωνώ. Ποιος έκανε τον ήχο της σπηλιάς! Μπρο, Ηλία. Μόνο εγώ έχω μείνει, bro. Ήταν τέλειο. Θα δέξω λίγο Brawl Stars μέχρι να με βρει. Έχεις βίντεο, μην το ξεχνάς αυτό. Α, ναι, δεν... Αποδολιστήκαν, όχι από το κινητό μου. Μπρε. Ωραία. Για να δούμε, πάμε να ζω. Αυτό θα μου μοιάζει σαν τον Ντάρβιν όταν ήταν το ελικόπτερο. Κοίτα λίγο να σου πω, Άλεξ, και να τα πω και στους θεατές την ιστορία. Παίζαμε μια φορά εγώ, ο Χριστόφορος. Μπρο, και ο Άλεξ, Γιάννης και ο Ηλίας. νομίζεις. Έχω πολύ πιο καλό μάτι από ό,τι νομίζεις. Και, Άλεξ, άκου, Άλεξ, και είχαμε Πάνω. Μπρε. You are Μου τώρα αρέσει, φίλε. εγώ Είμαι Χάιντερ. Όχι, ο Άλεξ με το βίντεο και το Brawl Stars. Είμαι χάλια. Μπρο, είσαι το Brawl Stars, μη Ελάτε μιλάς. λίγο μαζί μου, ποιος είναι εδώ πέρα? Εγώ έρχομαι σε έναν Τι τέτοιο. αν παίζει εδώ να μην βρει. Ποιος? Μπρο, Εγώ εγώ πηδάω. που έχω πάει. Είμαι εκεί πέρα που λέει stop και τέτοια. Και είδα κάποιον κρύβεται πίσω από ένα Γεια καναπέ. σας, γεια σου Ντάριν, γεια σου Ντάριν. Έλα εδώ, ακολούθαμε. Γιατί είπες που βρίσκεσαι? Δεν πειράζει μόνο. Όχι, ξέρω καλύτερη δεν περίμενα. Έτσι. Όχι, πήγαινε πιο εκεί για να είμαστε συμμετρικά. Πήρα Κλείδωνα. 10 free credits, bro. Τι να κάνουμε τώρα? Τι χρώμα να βαφτούμε? Αν δεν πάτα εύκαινα να κλειδωθείς. Θα βαφτώ σαν την τουλάπα.
Ήρθα. Οκ. Έλα, έλα. Αχ, είναι τέλειο. Ο Άλεξ δεν θα μας βρει ποτέ. ξέρω. Αν δεν μας βρει. Έκανα το πιο ωραίο εφέκτη για τον Άλεξ. Είμαστε ένα, πρέπει να έρθει και ο Γιάννης στη μέση. Το ξέρω, είδα τον Γιάννη να crowd. κρύβεται πίσω από Πρέπει- ένα καναπέ. Παίρνω λίγα coins πριν. Μόλις πρόδωσες τον teammate μας. Το ξέρω. Και όμως δεν το πρόδωσε. Α, τον Ηλία του το πρόδωσα. Πίσω, Δεν μας βλέπει! πίσω από ένα πράσινο καναπέ. Δεν μας βλέπει, δεν μας βλέπει. Όταν είπε ο Χριστόφορος δεν την βλέπει, εγώ πάτησα το Q και έκανε. Δεν μας βλέπει ο Άλεξ. Μπρο, σταματήστε! Κάνε μου απλώς hit Κοίτα, ρε, καηφέ με κρύλεις εδώ 24-7. πέρα. Κάνε, Ντάνι, κάνε. Απλώς πάτα Q όλη την ώρα. Έτσι γυλάω από μέσα μου τώρα, bro. God damn. Συνέχισε, συνέχισε, συνέχισε. Σταμάτα. Wait a minute! Who are you? Όχι. Δεν ήταν το Εγώ καλύτερο. ξέφυγα. Εγώ ξέφυγα. Εγώ πέφανα. Με έπιασε. Εγώ τρέχω περνούσα και είδα τον Χριστόφορο να σκονάρει εκεί πέρα δίπλα μου. Πάλι καλά, ο οκ. Χριστόφορος είναι αρκετά τυφλός. Απλώς περπατούσα. Δεν κοιτούσα τότε. Ο Χριστόφορος πέρασε από δίπλα. Πάρτο! Όχι. Πέρασα. Πού άραγε, πού μπορεί να είναι ο Γιάννη. Είδα κάτι καλά. Γιάννη είσαι εδώ. Α, ναι. Είναι πάνω σε... Ξέχασα, μωρέ, ξέρω που είναι ένας, τι πας. Ελάτε εδώ, ακολουθήστε μου όλοι σας. Ψάχνω τον Γιάννη. Είναι κάπου εδώ. Είμαι τυφλό. Όχι, δεν είμαι τυφλός, είμαι πολύ καλά βλέπω. Απλώς δεν μπορώ να παρατηρήσω τεράστιες φιγούρες που είναι σαν το Γεια σου. πουλί. Γεια σου. Ποιος είναι αυτός? Όντωσε τον ρε, έχουμε λίγη ώρα! Τον σκότωσα. ήδη. Γιάννη, κάνε ένα ηχητικό εφέ. Εμείς κάναμε τον Darn όλη την ώρα. Εσύ δεν κάνεις Και το εγώ- ένα. Και εγώ κάνω όλη την ώρα. Μα είπες ότι πέρασα δίπλα σου. Όχι, γάμο, πού Ναι, είναι? επειδή κουνιόμουν θα αλλάζω και ψώνε. Tips. Σκότωσα τον Ηλία μπαντού. Εγώ έκανα. Ήμουνα κάτω από ένα τραπέζι. Δεν πονάει καθόλου απλώς ο Darn δεν μπορεί τα ακουστικά. Γιώργο, Χάιντερ, find a spot to hide. Να εξήγησω στο Να εδώ μετά πέρα, από λίγο κοιτάξτε αυτά που τα είχα ακουστικά. κρυφτεί. Εδώ πέρα, Είναι εδώ πολύ πέρα, ζεστά. μάλλον. Τι λέτε να το κάνω πάλι? Δεν μου ζεσταίνονται καθόλου τα ακουστικά μου τελικά. Όχι, ενώ τα φτιάξω θα ζεσταίνουν. Δεν φτιάχνω. Ποιος είναι Seeker? Κάνεις να είναι τέλεια θερμοκρασία. Ποιος είναι Τα Seeker? φοράω εδώ και 2 ώρες. Ποιος είναι Seeker? Δεν ξέρω. Ο Λύης. Γιάννη, τα φοράω εδώ και 2 ώρες. Καλά, ρε, περίμενε. Άλεξ, με βλέπεις? Δεν θα το πιστέψετε! Δεν θα το πιστέψετε! Ο Χριστός η Παναγία τι έγινε? Δεν θα με βρει ποτέ! Δεν θα με βρει ποτέ! Δεν θα με βρει ποτέ! Ω, λάθος χρώμα. Ντάρβιν, ποιος είναι Seeker, ποιος είναι Seeker. Ο Ηλίας. Τον λυπάται ο Χριστόφορος τον Λία. Όντως. Θα το στείλω στον Ντάριν και τον Άλεξ. Μη Στο καρφώσεις. καλό είναι πίσω από το δέντρο. Μη καρφώσετε, Άλεξ, μη με καρφώσεις. Εγώ δεν σκοτώ. Σας έστειλα. Μπρο, ποιος ήταν αυτό το άσπρο? Ρωτήσω να βάλω το κουμπί απλή και στη σου. Για εσύ ήσουν αυτός ο άσπρος. Αν πεθάνετε, μην γίνετε Seeker και... Ναι, ναι, ναι. Damn! Εμένα ο Ηλίας ήταν το σύνορα δίπλα μου και έκανε collect coins αυτό. Δεν Εγώ θα με βρείτε κανονικά ποτέ. είχα Ηλία, κρυφτεί Δεν θα πάνω με βρεις στο ποτέ στη ελικόπτερο ζωή εκεί σου. πέρα που είχα κρυφτεί πριν και δεν με έβλεπε ο τέτοιος, ο Χριστόφος και τέτοια. Όμως κρύφτηκα καβαλού τώρα. Η προηγούμενη κρυψώνα ήταν δίπλα από αυτή και δεν ήταν τόσο καλή. Αυτή μπήκα όπως είμαι. Ο Γιάννης είναι πάνω μου ρε! Τι? Οκ. Μπρο, Θα κάνω ηχητικά. Μπρο, Γιάννη τον έχω βρει νομίζω. Δεν θα με βρείτε ποτέ. Είμαι ο καλύτερος hider. Κάνει ηχητικά εφέ. Κάποιος να κάνει ηχητικά εφέ. Έκανα 8. Γιατί αυτό το ηχητικό με ήταν τόσο μεγάλο. Έλα ρε! Δεν έπρεπε να κάνω ηχητικά εφέ. Εγώ κάνω ηχητικά εφέ. ρε!
Ο Άλεξ είναι ψεύτης! Άλεξ! Δεν σε σκότωσα όμως. Ο Ο Άλεξ. Ηλίας σε σκότωσε. Ρε Άλεξ. Δεν ήξερα ακριβώς που ήσουνα. Δεν θα γίνω σίκερ. Θέλω να σας κοιτάω. Ντάρβιν, νίκα αυτό το round. Ντάρβιν, νίκα αυτό το round. Είσαι βρω. Μπρο! Όχι! Με πάτησε 2 φορές. Καταρχάς κάνω βίντεο. Εντάξει, κάνω βίντεο. Εγώ Τι σίκερ ρε φίλε. δεν χάιντε. Ουα, Αυτό το ουα. βίντεο δεν θα πάει καθόλου καλά. Ντάριν, έλα εδώ, Ντάριν, έλα σε μένα. Α, Έλα είσαι σε μένα. Πηδάω, χοροπηδάω. Είμαι ψηλά και χοροπηδάω. Χοροπηδάς. Έλα. Χριστόφορε, και εσύ εκεί πας. Έλα σε μένα, έλα σε μένα. Αυτός έλα που σε πάει μένα. πάνω στο βουνό. Μπρο! Όχι, έλα, είμαι εδώ. Ντάριν, έλα μαζί μου, έλα μαζί μου, έλα μαζί μου, έλα μαζί μου. Έλα ήρθα. Έλα μαζί μου, είμαι κάτω. Α, Δεν είναι αυτός ο Χριστόφορος. Έλα, φάβω αυτό για να με καταλάβεις. όχι ρε φίλε. Κάποιος Βάφτηκα. κάνει πάνω τον Νικόλα. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Σοβαρά βγήκε ο Νικόλας. Κοινού σερβερ είναι. Δεν έχω ιδέα. Ήδη το έκανα. Έλα εδώ. Του Ντάρβιν. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα, μη δεν το φίξεραν. Αλλά φίλε τώρα που παίζω knockout βρήκε το παιχνίδι. Ντάριν, έλα εδώ, Ντάριν, έλα εδώ, Ντάριν, έλα εδώ. Εδώ, έλα, εδώ. Ναι, γε. Ας κλείσω το πρώτο σας. Και κάνω αυτό. Έτσι Πήδα μου και πατά F, πήδα και πατά F. Έλα. Και βάψω το ίδιο χρώμα. Όποιος έκανε soundboard, γιατί να το κάνεις αυτό, bro. Δεν θα μας βρει ποτέ, Ντάριν, πάμε να πατάμε και όλη την ώρα. Του βγήκε ο τέτοιος. Τον έκανα vlog. Αλλά πώς ανεβήκατε πάνω στο βουνό εσείς. Δεν ανεβήκαν πάνω στο βουνό. Δες τώρα τον άλλο πάνω να είναι πάνω στο βουνό, πάνω σε ένα φάμνο. Ακίνητος. Bro, γιατί να μου το κάνετε αυτό. Αυτός που είναι μαζί μας, κάνε και εσύ ηχητικά εφέ. Χριστόφορα, ακολούθαμε. Όχι, είμαστε σε τέλεια θέση. Ακολούθαμε. Ποιος είναι αυτός. Μα δεν ξέρω που είστε. What the fuck? Σας είδα. Είμαι σε τέλεια, εκεί δεν μπορείς να πας, το δοκίμασα. Ό,τι τώρα. Εγώ δεν θα το κάνω. Ή όχι θέλω αυτό. Wait a minute, Κάντε ηχητικά εφέ. Γιάννη, κάνε και εσύ πώς ηχητικά εφέ. ανεβαίνω πάνω στο δεύτερο. Κάνε ηχητικά εφέ, Γιάννη. Γιάννη, Ναι, crawl bro. Πάτα το crawl, κάνε crawl να με σε δει. Πάνε Q, πάτα Q όλη την ώρα. Πάτα crawl. Πάτα Q, Εγώ θα το προκαλώ. πάτα Q, πάτα F, Γιάννη, πάτα F και Q. Bro, άμα είσαστε στο άλλο βουνό. Δεν τον βλέπει. Pero αν δεν βλέπει εμένα. Δεν μας Δεν λέει ξέρω μας. τι να πω. Look at this dude, look at this dude. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Να πάω και σε πιο φανερό σημείο. Μπορώ να πάω. Α, σας βλέπω! Ελάτε εδώ! Είναι μόνο ο Γιάννης εκεί. Γιάννη, φύγε! Σωστικό. Φύγε! Φύγε! Όπο πω. Μέχρι να ανέβει, εγώ δεν πάω πουθενά. Γιάννη, φύγε! Κάντε ηχητικά εφέ. Φύγε! Δεν έχει βρει ούτε τον Ηλία. Δεν θα μας βρει ποτέ μας. Έχασε τον Γιάννη. Ακόμα τον βλέπω, bro. Καλά, σε ένα δεύτερο. Νικήσαμε. Ακούμε στο πιο φανερό Ναι, σημείο. ναι. Θυμάστε το που. Ω! Είμαι seeker. Είμαι Χάιντερ. Τι κρίμα. Όχι, γιατί μπήκε αυτό. Ήμασταν περισσότερα άτομα. Εντάξει, παιδιά, αν είστε παιδάκια, μην δείτε αυτό το βίντεο. Θα βάλω προειδοποίηση. Δηλαδή να μην το βάλετε στην τηλεόραση μου, ξέρω εγώ. Μην το βάλεις στη τηλεόραση, για καλήν κακόν. Για καλήν κακόν. Ναι, ρε, καλή είναι κακό. Το έκανα. Γιατί Α, ναι, όχι, δεν το έχω κάνει ακόμα. Καλά. Θέλω με ένα ροζάκι χρωματάκι. Εδώ πέρα, παιδιά. Τέλεια, το έκανα τέλεια. Φωτίζει. Παιδιά, κάνω link το name tag σας. Το όνομά σας. Ναι, εδώ πέρα. παιδιά, σου, Γιάννη, σου. Γιατί να το κάνεις αυτό. Δεύτερον, Χριστόφερ, τι λέγεται Χριστόφερ 30-102. Γιατί λέγεται Χρήστο. Γιατί λέγεται έτσι. Α! Ω! Νόμιζα ότι ήταν player αυτός! Όμως δεν είναι. Θα στείλω μετά το.
Λετσίκουρι. Δεν χρειάζεται να κάνω. Η κάμερα μου είναι το Μπρο, Ντάρβιν, πώς δεν κατάφερες να με βρεις και άρχισες τόσο πολύ. Δεν θα κάνω ούτε ένα Επειδή ηχητικό σπώναρα εφέ. πάνω σου Δεν λέω θα- εγώ τώρα. Και Δεν βλέπω θα κάνω μπροστά. δεν θα κάνω ούτε ένα ηχητικό εφέ. Γιατί? Δεν χρειάζεται. Έλα Γιάννη, γιατί δεν μου Μ' βοηθάς ρε. αρέσει που, ρε φίλε, ο Ντάρβιν σπόναρε στο ίδιο δωμάτιο που είχα κρυφτεί εγώ. Μπρο, κάνω εγώ ηχητικά εφέ. Είμαι τέλεια φέση, δεν θα με βρει ποτέ. Από πρώτο το πρόσωπο είναι να σε Μπορώ βλέπω, μετά Ντάρβιν. αυτό εδώ. Μπροκόλισα. Ντάρβιν, έχω κρυφτεί στην καλύτερη κρυψώνα, δεν θα με βρει ποτέ. Ρε ο Γιάννης γιατί δεν με βοήθησε. Εγώ δεν Είναι χρειάζεται. απλά Απλώς σου πάτησα εκεί. Ναι, καταλάβω. Είμαι δεν με βλέπει! Δεν με βλέπει! Δεν με βλέπει! Δεν με βλέπει το παιδί! Είναι τύφλο! Ντάρβιν, κλάψτα, χαράλαβε. Είσαι τύφλος! Έχω κρυφτεί πιο φανερά από το ελικόπτερο. Πώς δεν με βλέπει! Δεν με βλέπει! Δεν με βλέπει! Εγώ παίζω Brawl Stars, bro. Το παιδί δεν με βλέπει. Δεν με βλέπει το παιδί. Πώς δεν με βλέπεις? Πώς? Είσαι στο... Πώς δεν με βλέπεις? Πώς? Oh my god. Βρήκα την καλύτερη κρυψώνα στον κόσμο. Του, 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 του. Με βλέπεις? Ήδη έχασα μπρο. Δεν με βλέπει! Περπατάει και δεν με βλέπει! Μήπως αυτό εκεί είναι player. Είναι player. Δεν με βλέπει. Απλώς θα στείλω την εικόνα εκεί στην ομαδική που μιλάμε. Απλώς θα το κάνω. Σε βρήκα στο τελευταίο δεύτερο όμως. Μπήκανε τα backrooms, ήταν πολύ αργοί. Μέχρι να πει εκεί πέρα ο Άλεξ ότι μπήκανε τα backrooms. λέτε, ρε, Πόση παιδιά. ώρα είναι το βίντεο? Ποιος είναι ο Seeker? Εγώ. Μετά από αυτό το round εγώ το κλείνω. Χριστόφερε, γιατί? Εντάξει. Χριστόφερε που είσαι? Είμαι εδώ. Εδώ, αυτός που πηδάει. Αυτός είσαι. Εγώ πηδάω μαζί σου. Ναι. Λοιπόν, ακολουθούμε. Έχω ιδέα, Άλεξ, έχω ιδέα, Άλεξ. έχω ιδέα. Ηλία. Έχω ποιος ιδέα. είναι εδώ? Έλα εδώ, Ντάρν. Πού. Μπες, έλα εδώ, είμαι πάνω στο... Πήγαινε στο μπλε. Μπες σε tough pose. Όχι, συμμετρικά με το μπλε, συμμετρικά. Δεν μπορώ. Έλα και μπρο. απλώς μπες σε tough pose. Σε tough pose, μιλάει. Γρήγορα. Χρωματίσου μπλε. Χρωματίσου μπλε. Μπλε. Τέλεια, είμαστε τέλεια. Λίγο ασυμμετρικά, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, δεν πειράζει μωρέ, λες και θα μας βρει. Εγώ είμαι στέλεια. Είναι το μαύρο και έχει βάσει. Τι είναι αυτός ο μαύρος? Δεν μας βλέπει. Σταμάτα να γελάς. Oh fuck no. Όχι, μας είδε. Καταλασπάτησα τα settings. Γιάννη, είσαι τόσο τυφλός. Εσύ, έχω δει και σε μην τη σκοτώσω. Ναι, αλλά δεν μας έβλεπες κατά τη διάρκεια 30 Κοίτα λεπτά. τα αυτόματά μας, Χριστόφορε. Γιατί έψαχνα τον Ηλία όλη εκείνη την ώρα. Χριστόφορε, δες τα έσφαξες. αυτόματά μας. Δες τα αυτόματά μας. Ο Ντάρβιν φταίει, δεν ήταν συμμετρικά. Εμένα γιατί το στόμα μου είναι τόσο σας. Έλα σήμερα, Χριστόφορε. Αυτή, όχι. Χριστόφορε, έλα σε μένα. Είμαι από την πας που πηδάει. Έλα εδώ. Γεια. Δες το δικό μου σώμα πόσο σας είναι. Ο Γιάννης πέρασε από βίλα μου μόλις τώρα. Στο άλλο δωμάτιο, Γιάννη. Όχι σε αυτό ρε, στο άλλο. Ο μαύρος δεν ήταν ο Ηλίας. Ναι, Γιατί αν πες μου δεν είναι κάπου εδώ. θα τον βρω. Νομίζω κάποιος είναι κουράδα εδώ πέρα. Κουράδα. Μήπως είναι σε αυτό το δωμάτιο και μας λέει ψέματα. Ναι, μήπως. Εγώ παίρνω όλο τον πόλεμο.
Άλεξ, κάνε κανένα ηχητικό εφέ. Στο καλό Τι άμα είναι. κάνω χτυπώ. Τον βρήκα. Μπράβο, Ντάρβιν. Εγώ είναι ψεύτης. Πυροβολήσω τον αυτό μου. Για παραλίγο να πάρω το Τι τρέι. Τι μου αρέσει και ρε. Ρε φίλε, είχα 99% πιθανότητα να μπω seeker. Ποιος είναι αυτός? Ντάρβιν, εσύ είσαι. Ναι, Ναι. έλα εδώ. Εσύ είσαι ρε, ναι, ναι. Όχι, μη λες. Μη μου πεις. Δεν μπορείς να πας εκεί μπάρια, αλλά μπορείς να κάνεις αυτό. Ναι, καλά, μπρο, θα μας δει. Είναι ο Άλεξ. Ξέρω, Ντάριν έλα εδώ. Μπορούμε να πάμε εκεί. Ντάριν, δες με. Δεν έχω μέθη. Ο Γιάννης δεν με βρήκε έτσι. Ποιος το καλό τρώει, ρε? Ω, σπόναρε. Ω σπόναρα. Είδες ότι σπόναρα, οπότε πρέπει να σκουδάω. Φαίνεται κόκκινο παντού. Αυτό ρε μπρο. Μου φάκτησε στο δίκτυο. Yeah. Γιατί Θα έκανε λέει. τέλεπορτ ο Άλεξ. Οκ μπρο, μη είδε. Ηρέμηση, ηχητικό εφέ. Είδα. Χριστόφορε. Τι είναι αυτό. Πάει παιδιά, Πατέρα, σας τα μια λα- χαρά. Γεια Και σας. καλή συνέχεια. Άντε bye παιδάκι μου.